Τι σκοπό θα πούμε? Τώρα θα πούμε αυτό που είπε ο Αχιλλέας, άμα τα Γιάβρινε προηγουμένως. Θα πούμε το τραγούδι που έγραψε ο Ευσταθιάδης ο Στάθης για τον Αϊβάζ σε αυτόν τον σκοπό. Ωραία. Μία ερώτηση. Μπράβο, ρε. Τον ίδιο σκοπό κάναμε, αλλά με λίγο διαφορετικό τρόπο, Γιώργος. Ναι. Ο ίδιος σκοπός είναι απλώς Σταθιάδης. Έτσι. Διαφορετικά το είπε ο Αχιλλέας. Άμπρα. Ο Αχιλλέας το είπε, ας πούμε, σαν τον Αϊβάζ. Δηλαδή, μιμήθηκα με την έννοια, ακολούθησα το Σταθιάδη το μουσικό. Το ύφος. Πριν 2 εβδομάδες κατέγραψα τον Σάββατο Μαυρίδη, όχι βέβαια τραγούδι, αλλά τα λαογραφικά λίγο του πόντου. Μου είπε ότι από την έρευνα που έχει κάνει, τα τραγούδια που τραγουδούσε ο Αϊβάζ και κάποια τραγούδια που τραγουδούσε ο Σταύρης είναι τα τραγούδια των κλωστών. Αυτά τα τραγούδια τα οποία έχουν μεικτό ρυθμό. Ναι, έχει δίκιο σε αυτά. Άμα το γνωρίζετε, ξέρετε κάτι γι' αυτό? Το μάλ, αν το παίξει λίγο πιο γρήγορα ο Κώστας, γίνεται μόνο τικ. Από μάλ γίνεται μόνο τικ. Αλλάζει και εδώ ψαριά. Έχει δίκιο σε αυτό. Ναι, σε κάποιους σκοπούς. Κοίταξε, εγώ δεν το ξέρω αν ήταν των κλωστών. Ναι, αυτό είναι οι μεικτοί ρυθμοί, αυτά εδώ ο Ευσταθιάδης τα παρουσίαζε σαν οδηπορική σκοπή, όπως και το απάς άλογον είναι, για οδηπορικό σκοπό έλεγε το άμα τα Γιάβρη. Το άμα τα Γιάβρη είναι ξαδελφάκι με το ξέρω πας στον Κόσδεμπεν, είδατε τραπεζούδι. Εμένα και σε μεταχωρήσαν. Δεν είναι αυτό. Έχει απλώς διαφορά δηλαδή στο ότι βγαίνει εκτός ρυθμού, ενώ είναι 9-8, σπάει δηλαδή. Δεν μπορείς να το χορέψεις δηλαδή. Ακριβώς. Ωραία. Θα συνεχίσουμε με το δεύτερο σκοπό, ο οποίος ποιος είναι? Δεύτερο,
Ποιο να πούμε. Ναι, στο ίδιο. Ακούμε το.